πρόταση εξουσίας της Νέας Δημοκρατίας απευθύνεται στο λαό και στηρίζεται στο λαό. Η μεγάλη αλήθεια είναι πως όλοι μαζί πρέπει να δουλέψουμε περισσότερο και όλοι μαζί θα πάμε μπροστά. Η Ελλάδα μας αξίζει ένα καλύτερο μέλλον. Όλοι μαζί θα εξασφαλίσουμε το μέλλον της πατρίδας μας. Ζήτω η δημοκρατία! Ζήτω η Νέα Δημοκρατία! Τι ονειρεύομαι για την Ελλάδα? Ονειρεύομαι τη θέση που της αξίζει στον καινούριο κόσμο που προετοιμάζεται. Ονειρεύομαι μια Ελλάδα που να πρωτοπορεί να ανταγωνίζεται αποτελεσματικά τις υπόλοιπες χώρες. Όχι μια Ελλάδα που να στηρίζεται στις παλιές δόξες που έχει ή που να επαιτεί εν ονόματι της ιστορίας της. Και στις καινούργιες γενιές διδάσκω ένα πράγμα: οι λαοί χρειάζονται επιλογή των καλύτερων. Κυρίες και κύριοι, σήμερα καταθέτω και εγώ την προσωπική μου μαρτυρία για τα σημαντικά γεγονότα της πρόσφατης ιστορίας του τόπου μας που έζησα. Είχα και εγώ το προνόμιο να είμαι παρόν σε μια μακρά περίοδο μεστή από κρίσιμες πολιτικές εξελίξεις, εθνικές εξάρσεις, αλλά και εθνικές δοκιμασίες. Άργησα ασφαλώς πολύ να μιλήσω. Εξάλλου πρέπει να ομολογήσω ότι ποτέ στη ζωή μου δεν κράτησα συστηματικό αρχείο. Ίσως γιατί δεν απασχόλησε ποτέ η ιστεροφημία μου. Ίσως επειδή η κατά περίπτωση συγκυρία δεν ήταν ευνοϊκή. Ίσως γιατί και τα δυο συνέβαιναν. Διάφορα περιστατικά, όπως διώξεις, φυλακίσεις, εξορία, είχαν σαν συνέπεια να χαθούν σημαντικά έγγραφα και στοιχεία. Το πατρικό μας σπίτι της Χαλέπας, στη διάρκεια του 1940, ήσαμε το 1945, λαιλατήθηκε 3 φορές. Μια φορά στην κατάληψη της Κρήτης από τους Γερμανούς όταν βομβαρδίστηκε και λαιλατήθηκε, και 2 φορές όταν έτυχε να συλληφθώ στη συνέχεια από τους Γερμανούς. Εξάλλου υπήρξαν και εποχές που η συγκυρία με κατεδίκαζε σε ένα είδος πολιτικής απομόνωσης που εμπόδιζε τη φωνή μου να φτάσει μέχρι το λαό. Παρ' όλα αυτά πρέπει να εξομολογηθώ, σήμερα συνειδητοποιώ ότι ήταν λάθος μου. Ήταν λάθος μου που άρχισα να μιλήσω, ήταν λάθος μου ότι δεν συνεκέντρωσα έγκαιρα όλα τα στοιχεία. Όπως η δραστηριότητα ενός πολιτικού, έτσι και η μαρτυρία του δεν μπορεί ασφαλώς να είναι μόνο προσωπική του υπόθεση. Τα τελευταία χρόνια το πρόβλημα άρχισε να με απασχολεί διαρκώς και περισσότερο. Αιτία, σας διαβεβαιώνω, δεν ήταν οι προσωπικές επιθέσεις του πολιτικού υποκόσμου, ούτε η εισαγωγή των γκανγκστερικών μεθόδων στη δημόσια ζωή της Ελλάδος. Αιτία της αγωνίας μου ήταν ότι έβλεπα να φεύγουν ο ένας μετά τον άλλο οι άνθρωποι με τους οποίους έζησα και αγωνίστηκα μαζί. Οι παλιοί συντρόφοι γίνονται διαρκώς και αραιότεροι.
σκέφτηκα πως ήταν χρέος όσων απέμεναν από τη γενιά μας, την τραγική γενιά της κατοχής και του εμφυλίου, να μιλήσουμε. Ήταν χρέος απέναντι στα παιδιά μας, απέναντι στο λαό. Βέβαια πιστεύω πως κάποτε βγαίνει η πραγματική αλήθεια και η ιστορία στο τέλος γράφεται σωστή. Ο Μίκης Θοδωράκης, που με το πολιτικό του θάρρος και την ελληνικότητά του προλογίζει αυτό το βιβλίο, σημειώνει: η 7χρονη στρατιωτική δικτατορία άθελά της συνέβαλε στο ξεπέρασμα του πνεύματος της εμφύλιας διαμάχης. Έτσι και σήμερα η κρίση που περνάμε θέτει αντικειμενικά στο περιθώριο τους δημαγωγούς, τους κατ' επάγγελμα φίλους του λαού και μας επιτρέπει να αισιοδοξούμε. Όταν αργά απεφάσισα να συγκεντρώσω τα στοιχεία και να καταγράψω τις μνήμες μου, το έργο ήταν δύσκολο. Βοήθησα κι εγώ όσο μπορούσε. Δεν έχω στη ζωή μου τίποτα να κρύψω. Ασφαλώς έκανα λάθη, αλλά ποτέ δεν τράβηκα για μια απόφαση που πήρα. Ποτέ δεν φοβήθηκα την κριτική, ούτε απέφυγα την αυτοκριτική. Εξάλλου, ακόμα και την ώρα της ενεργού δράσης και την ώρα των σκληρών αγώνων δεν αντιμετώπισα ποτέ κανένα σαν εχθρό. Μίσος δεν αισθάνθηκα ποτέ μου για κανένα. Την υφάλια σκέψη πάντα την κράτησα και η βασική μου προσέγγιση προς τους ανθρώπους ήταν πάντοτε με κατανόηση. Η οικογένεια από την πατρική μου πλευρά, Μητσοτάκηδες, ο παππούς μου, ο Κωστής ο Μητσοτάκης, ήταν μια φυσιογνωμία του περασμένου αιώνα σημαντική στη Δυτική Κρήτη, στην Κρήτη ολόκληρη. Είναι ο ιδρυτής του κόμματος των Ξυπολίτων. Εκείνη την εποχή στην Κρήτη είχαμε δύο κόμματα, τους Ξυπόλιτους και τους Καραβανάδες. Οι Ξυπόλιτοι ήταν το λαϊκό κόμμα, το κόμμα του πολύ λαού, αυτοί που δεν είχαν χρήματα. Οι Καραβανάδες ήταν οι πλούσιοι. Ήταν ο ιδρυτής αυτού του κόμματος που στη συνέχεια το πήρε ο Ελευθέριος Βενιζέλος και το έκαμε κόμμα των Φιλελευθέρων. Ο Ελευθέριος Βενιζέλος ήταν στενός συγγενής του, γιατί ο παππούς μου είχε παντρευτεί την Κατίνγκο Βενιζέλου, μια από τις αδελφές του Ελευθερίου Βενιζέλου. Ο πατέρας μου ήταν βουλευτής στη Βουλή του 14-20. Τον διαδέχθη ο αδελφός του Αριστομένης Μητσοτάκης. Η οικογένεια Μητσοτάκη είναι στην πολιτική 3 γενιές. Από την άλλη μεριά, εκτός από τους Βενιζέλους και ο άλλος μου παππούς, ο Πλουμιδάκης, ο Χαράλαμπος ο Πλουμιδάκης, πρωτοξάδελφος και αυτός του Ελευθερίου Βενιζέλου. Συγγενεύομαι από 2 μεριές, γιατί η μητέρα μου με τον πατέρα μου ήταν δεύτερα ξαδέρφια. Παντρευτήκανε κατ' οικονομία εκείνη την εποχή, με άδεια του επισκόπου. Ήταν και αυτός πολιτικός. Πρωτοξάδελφος του Ελευθερίου Βενιζέλου. Έπαιξε το ρόλο του στην περίοδο της κριτικής πολιτείας, πρώτος από τους πρώτους προέδρους του Δικηγορικού Συλλόγου, σημαντική προσωπικότητα εκείνης της εποχής. Έτσι η οικογένεια έχει παλιές πολιτικές ρίζες, που κατά κάποιον τρόπο συνέχισα εγώ, όταν το 1945, χωρίς να το περιμένω και χωρίς να είμαι προετοιμασμένος και χωρίς να το θέλω ίσως, βρέθηκα ανακατεμένος στην πολιτική. Τέλειωσα το πρακτικό Λύκειο των Χανίων, ένα πολύ καλό σχολείο της εποχής εκείνης. Ήμουν πρώτος σε ολόκληρο το σχολείο από την 3η τάξη και πέρα. Ήθελα να πάω στις θετικές επιστήμες.
Σπούδασα όμως τελικά νομικά, παρά το ότι τέλειωσα πρακτικό λύκειο. Τέλειωσα και το πανεπιστήμιο με άριστα 10. Είμαστε μια πολύ καλή πανεπιστημιακή χρονιά και πήγα στη σχολή της Σύρου όταν είχα πάρει το πτυχίο της νομικής, ακριβώς την εποχή που εξέσπασε ο Ελληνοαλβανικός πόλεμος. Έτσι πέρασα σκληρούς μήνες εκπαίδευση εντατική στη Σύρο για να τοποθετηθούμε μετά στο μέτωπο. Εγώ βρέθηκα στο γερμανικό μέτωπο να ζήσω με την κατάρρευση, τις ταλαιπωρίες, την τραγωδία της υποχώρησης. Καταφύγαμε με πολλές περιπέτειες στην Αθήνα, αφού πρωτήτερα βρέθηκα σε ένα τρομακτικό βομβαρδισμό στην Κόρινθο από τους Γερμανούς. Πιάστηκα εχμάλωτος από τους αλεξιπτωτιστές που κατέλαβαν τον ισθμό της Κορίνθου εκείνη την εποχή. Τελικά βρέθηκα στην Αθήνα, απομονωμένος από την οικογένειά μου. Και πέρασα το χειμώνα του 41-42, το δύσκολο αυτό τραγικό χειμώνα της πείνας στην Αθήνα. Έζησα την πείνα στην Αθήνα και στερήθηκα κι εγώ, μαζί με τα αδέρφια μου, με τον αδερφό μου, τον Χαράλαμπο. Ζούσαμε εκείνη την εποχή στην Αθήνα. Ώσπου τελικά κατάφερα το 42 με ένα μικρό καΐκι που ταξίδευε μέρα εκείνη την εποχή, γιατί οι Γερμανοί δεν επέτρεπαν νύχτα, και που έκαμε 3 μέρες για να φτάσει στα Χανιά. Ένα ηλιοβασίλεμα του Ιουλίου του 42 μπήκα στο παλιό λιμάνι των Χανιών και αντίκρισα τα κατεστραμμένα Χανιά. Εγώ τα είχα αφήσει ανέπαφα. Ήταν τα Χανιά η ωραιότερη βενετσιάνικη πόλη της Μεσογείου. Και βρέθηκα στην Κρήτη. Ήταν επιθυμία μου να γυρίσω εδώ και ανακατεύτηκα αμέσως στην αντίσταση. Οργανώσαμε την Εθνική Οργάνωση Κρήτης, της οποίας πρόεδρος ήταν ο μακαρίτης ο Νικόλας ο Σκουλάς, ο παλιός δήμαρχος. Μια σημαντική φυσιογνωμία, ένας βαρύς, σταθερός, δυνατός, γενναίος άνθρωπος, με ήθος και με θάρρος. Αλλά κινητήρια δύναμης είμαστε εμείς οι νεότεροι, οι οποίοι ταυτόχρονα συνεργαζόμαστε και με τους συμμάχους, ιδιαίτερα με την Αγγλική Αποστολή, στον τομέα των πληροφοριών και των σαμποτάζ. Ήταν μια πολύ επικίνδυνη δουλειά. Στη διάρκεια των ετών αυτών πέρασα πολλές περιπέτειες. 2 φορές δικάστηκα σε θάνατο, συνελήφθη. Πέρασα πολλούς μήνες κατάδικος σε θάνατο στη γερμανική φυλακή. Την πρώτη φορά πήρα χάρη στις 25 Μαρτίου του 1944 από τον τότε Γερμανό στρατηγό Μπρόγερ, μαζί με άλλους κρατούμενους. Από εκεί υπάρχει και μια φωτογραφία χαρακτηριστική της εποχής. Τη δεύτερη φορά πιαστήκαμε στα ξεψυχίσματα των Γερμανών, μαζί με μια παρέα άλλη φίλων. Τον Οκτώβριο του 1944 ευρέθηκα κρατούμενος στη γερμανική φυλακή, καταδικασμένος σε θάνατο. Ήσαμε τα τέλη του Μαρτίου του 1945 που έγινε μια ανταλλαγή που συμφωνήθηκε από τους συμμάχους και από τους Γερμανούς. Είναι μια μοναδική στην ιστορία του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου περίπτωση που οι Γερμανοί δεχτήκανε να ανταλλάξουν αιχμαλώτους πολέμου και σε αναλογία ένα δικό μας με ένα αξιωματικό και 2